Θα κάνουμε ένα μαγικό στον Παύλο, αλλά αυτό, παιδιά, είναι πραγματικό μαγικό γιατί θα του δούμε ποια θα παντρευτεί. Άνοιξε τα χέρια σου. Και το άλλο. Παιδιά, κοιτάξτε. Για να μην βάζω καμιά άσχημη, κουκλάρα δεν θέλεις. Κοιτάξτε, παιδιά. Έβαλα αυτή, σας αρέσει? Έλα τώρα, από κάτω ανάποδα. Από κάτω τους βάζω ανάποδα. Αυτή εδώ, μην πείτε δεν σας αρέσει. Αυτή εδώ είναι όλες κουκλάρες. Αυτή εδώ. Σας αρέσουν, παιδιά, οι γυναίκες αυτές? Παιδιά, κοιτάξτε λοιπόν ποια θα παντρευτεί. Τι θα κάνεις, άνοιξε το χέρι. Εδώ, κοιτάξτε τι θα κάνει, εδώ. Θα κάνεις, μ' αγαπά, δεν μ' αγαπά. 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 Μ' αγαπά. Εγώ θα παντρευτώ, αυτή είναι. Ωραία. Κράτα λοιπόν, να δούμε ποια θα παντρευτεί και ο Παύλος. Πάμε. Να ανακατέψουμε την τράπουλα. Μπας και είναι πιο ωραία από μένα. Έλα, πάμε. Μ' αγαπά από κάτω. Μ' αγαπά. Δεν μ' αγαπά, έξω. Μ' αγαπά. Δεν μ' αγαπά. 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 Μ' αγαπά για να... Λοιπόν, κύριε μου, έχω έναν κύβο ο οποίος είναι πολύχρωμος. Δηλαδή έχει σε κάθε πλευρά του ένα χρώμα. Πράσινο, κίτρινο, λευκό, πορτοκαλί, γαλάζιο και τα ούτω καθεξής. Και ένα κουτάκι μη διαφανές. Άμα το κλείσουμε δεν φαίνεται τίποτα. Θέλω λοιπόν να τοποθετήσετε από όποια πλευρά του κύβου θέλετε και να κλείσετε το κουτάκι. Εγώ δεν θα κοιτάω, θα γυρίσω την πλάτη μου. Σκεφτείτε ποιο θέλετε χρώμα και τοποθετήστε το και μετά κλείστε το. Εντάξει. Ναι. Το μόνο που θα κάνω είναι να βάλω το κουτάκι πίσω από την πλάτη μου και θα προσπαθήσω να μαντέψω ποιον χρώμα βάλατε εσείς στον κύβο. Λοιπόν, στο κουτάκι. Είναι ένα κλεισμένο κουτί, σύμφωνοι? Ναι. Λοιπόν, κύριε μου, το όνομά σας είπαμε? Νίκο. Ακουμπήστε το χέρι μου. Το χρώμα που βάλατε είναι το γαλάζιο. Σωστά? Θα το δείξουμε κιόλας. Το γαλάζιο χρώμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό είναι μια τραπούρα, θα σου κάνω ένα μαγικό. Σ' άρεσε τα μαγικά? Ναι. Έλα ρε, Λέος. Λοιπόν, κράτα εδώ. Έλα. Λοιπόν, Αλέξανδρε, είναι μια τράπουλα. Τη βλέπετε όλη την τράπουλα? Και εσείς, παιδιά? Πες μου, Αλέξανδρε, ένα stop. Δείχνω στους φίλους σου. Όχι, και στην κάμερα, όχι σε μένα. Εντάξει, βάλ' μέσα και ανακάτεψε. Ανακάτεψε την τράπουλα, Αλέξανδρε, γιατί θα το βρω. Βάλ' το μέσα, αγόρι μου, άλλο χεράκι δεν έχει. Δεν πειράζει, άσου μπουκαλάκι. Πάρε την τράπουλα όλη και ανακάτεψε. Όλη, έτσι, μπράβο. Λοιπόν, παιδιά, θα το βρω με κλειστά μάτια, μπορώ? Εδώ, προσέχτε, είναι η τράπουλα και εγώ θα το βρω με κλειστά μάτια. Λοιπόν, προσέχτε, το βάζω από πίσω. Είναι αυτό! Πιο μεγάλο ή πιο μικρό? Πιο μικρό, πιο μεγάλο? Είναι αυτό! Πιο μεγάλο! Ποια τόσο μεγάλο είναι? Ένα χειροκρότημα στον Αλέξανδρο! Λοιπόν, Στέβη, αυτό είναι ένα τραπουλόχαρτο μικρό, είναι το 7 κούπα, σωστά? Κράτησε το. Και εδώ πέρα λοιπόν έχουμε ένα μεγάλο τραπουλόχαρτο, παιδιά, είναι ο ρίγας μπαστούνι. Συμφωνεί? Απλά πράγματα. Κάνε το χέρι σου έτσι, Στέβη. Θα πάρω, όπως είναι, το ρίγα μπαστούνι και θα το κουμπίσω εδώ. Συμφωνεί? Όπως είναι, περίμενε, κατάσταση το 7 κούπα, εδώ είναι ο ρίγας μπαστούνι. Δεν έχω τίποτα εδώ ούτε σε αυτή την κάρτα, μα φυσικά ούτε στην άλλη κάρτα και θα μου δώσεις το 7 κούπα, το οποίο θα το βάλω ανάμεσα από τις δύο κάρτες. Κάτσε γιατί έχει εδώ πέρα να κολλήσει καλά. Τέλος πάντων το βάζω εδώ. Συμφωνεί? Στέβη, θέλω να φυσήξεις πάνω στις κάρτες. Κάνω αυτή την κίνηση. Μαγεύω. Εδώ τι έχει, Στέβη? Και εδώ, Στέβη, εδώ είναι ο ρίγας μπαστούνι. Και εδώ τι είναι? Φυσικά το 7 κούπα. Χειροκρότημα, παιδιά, στη Στέβη.
όποτε θες να το δούμε όλοι. Και εγώ να το δω. Και εδώ και την κάμερα παντού. Είναι ο Βαλές Μπαστούνι. Παίζω ένα stop. Stop. Κοιτάξτε παιδιά, το βλέπετε. Εδώ όλοι, κοιτάξτε. Ο Βαλές, κοιτάξτε εδώ τι θα γίνει το περίεργο. Το βλέπεις. Με το που το βάλω εδώ το Βαλέ, με το που το βάλεις εδώ, το σπρώξεις μέσα θα βγει πάνω. Σπρώκτο. Κοιτάω πολύ Λοιπόν, Γιώργο, Έλα φίλε μου. σαν μάγοι που είμαστε ξένοι να κάνουμε πολλούς κόμπους. Εγώ θα κάνω ένα απλό κόμπο. Τυλίγοντας ένα μαντίλι, περνώντας το χέρι μου μέσα από το μαντίλι. Έχω κάνει λοιπόν ένα πάρα πολύ δύσκολο κόμπο, παιδιά. Νάτος. Με μία απλή κίνηση όμως ο κόμπος λύνεται. Τώρα θα κάνουμε ένα κόμπο με 2 μαντίλια, Γιώργο. Ξέρεις να κάνεις κόμπους? Βεβαίως. Άσε να κάνω εγώ καλύτερα. Στο δημοτικό. Σοβαρά μιλάς? Όχι, αυτό δεν πήγα δημοτικό. Λοιπόν, πρόσεξε. 2 μαντίλια. Γιώργο, θα τα δέσω μεταξύ τους. Πώς λένε κοπελιά? Έλενα. Θέλεις, Γιώργο, να κάνουμε την κοπελιά την Έλενα να πετάξει από τη χαρά της? Ναι. Ωραία, πρόσεξε. 2 μαντίλια δεμένα μεταξύ τους. Τι χρώμα είναι, παιδιά? Δεν ακούμε. Ροζ. Λοιπόν, Έλενα, θα μου επιτρέψεις, μάλλον δεν θα το κάνω εγώ, θα το κάνεις εσύ. Θα βάλεις τα 2 μαντίλια λίγο εδώ από την άκρη μέσα από το παντελόνι σου. Εδώ, μπροστά. Μπροστά. Όχι, εκεί μπροστά. Όχι, εκεί μέσα, από εδώ. Κοίτα από εδώ μέσα. Μπράβο, ναι. Λίγο. Κι άλλο μέσα. Εδώ. Έλενα, θα πούμε με τον Γιώργο 1, 2, 3 και με το 3 θα τραβήξουμε τα μαντίλια. Είσαι έτοιμη, Ελίνα? Και θα είναι δεμένο το κινητό σου. Είσαι έτοιμη? 1, 2, 3. Οπα. Τι είναι αυτό? Δεν το πιστεύω. Λοιπόν, γεια σου Σιμεών. Γεια σας. Επειδή βλέπω τις πάρα πολύ θετική ενέργεια, θέλω να δω να κάνεις διαμάγος. Για να δω τα χέρια σου. Και από την άλλη, όπως είναι θέλω να τα κλείσεις σφιχτά. Κλείς τα σφιχτά. Έτσι. Θέλω να κάνεις 1, 2, 3 κινήσεις. 1, 2, 3. Ωραία. Άνοιξε αυτό το χέρι. Έτσι. Θα πάρω από το διπλανό τραπέζι λίγη στάψη γιατί σε δίνει εδώ, την οποία θα την ακουμπήσω στο χέρι σου. Κλείστο. Σταύρωσε 3 φορές. 1, 2, 3. Έχετε έτσι. Άνοιξε αυτό το χέρι. Ωραία. Θα βγάλω τη στάχτη από μέσα. Γιατί λέει να γίνεις και το χέρι της κοπέλας, μην της το ολερώσεις. Κλείστο. Σταύρωσε 3 φορές. 1, 2, 3. Πιστεύεις στη μαγεία? Όχι. Στην ενέργεια που μπορώ να σου μεταδώσω? Ίσως. Ωραία. Τα χέρια σου έτσι. Πρόσεξε. Θα κουμπίσω λίγο το χέρι σου. Άνοιξε το σημαίον. Απίστευτο. Ξέρεις πώς έγινε αυτό? Μου άλλαξε τα χέρια, το κατάλαβα. Σου άλλαξα τα φώτα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε καλά. Λοιπόν, φίλε μου, θα σου κάνω ένα κόλπο με τράπουλα με μια εντελώς κανονική τράπουλα. Θα την ανακατέψω μπροστά σου για να μην νομίζω ότι είναι φτιαγμένη από πριν. Και εφόσον την ανακατέψω μπροστά σου, θέλω, φίλε Θοδωρή, να πάρεις ένα φύλλο όποιο θέλεις εσύ. Θα το δείξεις στην κάμερα, εγώ δεν το βλέπω. Δείξω και στους φίλους σου. Ωραία. Το βάζεις περίπου στη μέση της τράπουλας, εδώ, και θα κάνω 1, 2, 3 κοψίματα. Συμφωνεί? Θέλω πάρα πολύ σοβαρά να σκεφτείς, Θοδωρή, και να μου πεις εάν το φύλλο σου είναι το πάνω να το δούμε κιόλας. Είναι αυτό εδώ? Στα χέρια ενός μάγου γίνονται πάρα πολλά, γιατί άμα πάρω το 10 σπαθί στο χέρι μου και μπροστά σας όπως είναι, παιδιά, το εξαφανίσω και το εμφανίσω, έχει γίνει το φύλλο σου. Θοδωρή, εσένα πώς λένε, φίλε μου? Αντρέα. Αντρέα, θέλω σε παρακαλώ, όπου νομίζεις ή χωρίς να κοιτάω εγώ, να μου πεις ένα stop. Όπου θέλεις. Ωραία. Δες το. Έχεις πάρει το 2 κούπα. Πώς το ξέρω? Γιατί είμαι μάγος. Θα βάλουμε το 2 κούπα που κρατάς μέσα στην τράπουλα. Θα κλείσω. Πάλι 1, 2, 3 κοψίματα. Θα κάνω και ένα ανακάτεμα λίγο πολύπλοκο για να σας μπερδέψω, παιδιά. Εδώ και εδώ. Τώρα λοιπόν, εάν το φύλλο είναι πάνω με παραδέχεσαι? Ή είμαι πάρα πολύ τυχερός ή είμαι και σούπερ μάγος. Είναι αυτό? Όχι. Είναι ένα ουδέτερο φύλλο, το Joker. Θέλω να ανοίξεις το χέρι σου. Όπως είναι το Joker, θα τα κουμπίσω στο χέρι σου. Κλείσε με το χέρι από πάνω, φίλε μου. Άνοιξε το φύλλο σου. Λοιπόν, τώρα δεν είναι κανείς δίπλα μου. Όσοι μας βλέπετε από το σπίτι, όσοι μας βλέπετε από τα σπίτια σας, βάλτε
ένα από αυτά τα φύλλα μέσα στο μυαλό σας εκτός του τζόκερ. Όσοι μας βλέπετε από τα σπίτια, ένα φύλλο από αυτά το βάζουμε μέσα στο μυαλό μας εκτός το τζόκερ. Το βάλατε? Κατά ένα περίεργο τρόπο. Το φύλλο σας ήρθε στη μέση και θα βάλω και φωτιά. Προσοχή. Είδατε τι έγινε? Μόνο ένα φύλλο κάηκε. Αυτό που είχατε βάλει μέσα στο μυαλό σας. Πώς σε λένε, φίλε μου? Άγγελε. Έχω ένα κομμάτι χαρτί, παιδιά, ένα κομμάτι χαρτί στο οποίο ο Άγγελος θέλω να γράψει κάτι. Πάρε το στυλό, Άγγελε, άνοιξε το. Δεν τρόμαξε. Δεν τρόμαξε. Τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έχω κάνει εγώ μια πρόβλεψη. Έχω κάνει μια πρόβλεψη η οποία βρίσκεται σε αυτό το χαρτί. Κράτησε την, Άγγελε. Έχω ένα χαρτί το οποίο έχει κάποιους αριθμούς, διαφορετικούς αριθμούς. Εδώ, Άγγελε, εγώ έχω διαβάσει τη σκέψη σου και την έχω γραμμένη σε αυτό το χαρτί που κρατάς. Προηγουμένως όμως θα σας πω ότι θα τοποθετήσω αυτούς τους αριθμούς μέσα σε αυτό εδώ πέρα το φακελάκι. Μισό λεπτό, το βάζω μέσα εδώ, το οποίο έχει διαγραμμίσεις 1, 2, 3, 4 και ούτω καθεξής. Ένα ψαλίδι το οποίο ο Άγγελος θα το κρατήσει και θα αποφασίσει ο ίδιος πού θα κόψει κάθετα το φάκελο. Όπου κόψει θα είναι ανάμεσα σε έναν αριθμό. Αυτόν τον αριθμό τον έχω μαντέψει και είναι στο χαρτί, θα καταλάβεις. Άγγελε, διάλεξε πού θέλεις να κόψεις. Θέλεις να πάρεις τη βοήθεια του κοινού? Άμα θέλεις, εδώ. Δείξε μας με το χέρι που θέλεις. Εδώ. Κόψε λοιπόν κάθετα τη γραμμή. Εδώ. Μπράβο. Λοιπόν, έκοψες. Θα βγάλω από μέσα τους αριθμούς. Το ένα και το άλλο. Μισό λεπτάκι να δείτε. Βγάζω και το άλλο. Και θα δούμε λοιπόν, παιδιά, ότι ο Άγγελος έκοψε με το ψαλίδι σε έναν αριθμό, τον αριθμό 51. Σωστά? Κοιτάξτε όλοι, 51. Όλα τα άλλα είναι διαφορετικά. Είναι 90, 82, 16, 14, 33, 25, 67. Ο Άγγελος όμως τυχαία διάλεξε το 51. Άνοιξε αυτό το χαρτάκι, φίλε, και διάβασε δυνατά τι αριθμό γράφει, τον οποίο εγώ τον είχα προβλέψει. Και δεν είμαστε συνονοημένοι από πριν να πω. Δείξω στον κόσμο. 51. Μένταλ, χειροκρότημα στον Άγγελο, παιδιά.